Ποιος δεν θέλει να είναι υγιής? Στην πραγματικότητα, τα τελευταία χρόνια κυκλοφορούν πολλές πληροφορίες αλλά και άφθονη παραπληροφόρηση σχετικά με την υγεία μας. Όπως, τα τρόφιμα χωρίς γλουτένη είναι το κλειδί για την αιώνια νεότητα, η σοκολάτα προκαλεί ακμή, και το καλαμπόκι παχαίνει. Όλες αυτές οι αξιώσεις ακούγονται πιστικές, αν και δεν υπάρχουν πολλές αποδείξεις. Ωστόσο, πίσω από τους περισσότερους μύθους διατροφής, υπάρχει ένα κομμάτι αλήθειας. Ας ξεχωρίσουμε λοιπόν την επιστήμη από την παραφιλολογία, και ας φτάσουμε στην πραγματική διατροφική σοφία που μπορεί πραγματικά να βοηθήσει την υγεία σας. Ένα μέλι, το πιο υγιεινό υποκατάστατο της ζάχαρης στο μαγείρεμα. Η μετάβαση στο μέλι από τη ραφιναρισμένη ζάχαρη είναι μια κοινή πρακτική για τους ανθρώπους που επιδιώκουν να βελτιώσουν την υγεία τους. Ασφαλώς το μέλι περιέχει βιταμίνες, μεταλλικά στοιχεία, προβιωτικά, ενζύμα, αντιοξειδωτικά και μερικά αμινοξέα. Ωστόσο, αυτά τα θρεπτικά συστατικά είναι διαθέσιμα σε εμάς όταν καταναλώνουμε το μέλι σε ακατέργαστη μορφή. Βασικά, η θερμότητα αλλοιώνει τα ένζημα και ως εκ τούτου καταστρέφεται μεγάλο μέρος της θεραπευτικής αξίας του μελιού. Περαιτέρω, η επιστήμη επιβεβαιώνει ότι το ζέσταμα ή το μαγείρεμα του μελιού στους 48 βαθμούς ή παραπάνω, θα μπορούσε να οδηγήσει σε αρνητικές χημικές αλλαγές που μπορούν να συμβάλλουν στην κακή υγεία. Έτσι λοιπόν, σταματήστε το μαγείρεμα με το μέλι. Ένα άλλο υποκατάστατο μπορεί να είναι η ζάχαρη φοίνικα ή η βιολογική ζάχαρη σφεντάμου. 2. Διατροφή χωρίς λιπαρά. Χωρίς λίπη, μηδενικές θερμίδες ή χαμηλή περιεκτικότητα σε λιπαρά. Λυπάμαι, αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι. Η αφαίρεση του λίπους από το φαγητό το κάνει εντελώς άγευστο. Έτσι, οι εταιρείες τροφίμων το αντικαθιστούν με εξευγενισμένα φυτικά έλαια, ζάχαρη, εξευγενισμένους υδατάνθρακες και τεχνητά γλυκαντικά. Αυτά τα συστατικά τείνουν να σας παχαίνουν περισσότερο από το ίδιο το λίπος. Επίσης, μην μπείτε στον πειρασμό από τις 100 θερμίδες ανά μερίδα μιας μπάρας δημητριακών. Ελέγξτε τον αριθμό των μερίδων, επειδή συχνά μια μερίδα είναι σημαντικά μικρότερη από την ποσότητα που θα φάτε πραγματικά. 3. Τα δημητριακά για το πρωινό είναι όλα υγιεινά. Αυτό είναι ένα από τα πιο συνηθισμένα σφάλματα που κάνουν οι περισσότεροι, καθώς τα περισσότερα δημητριακά είναι πλούσια σε ζάχαρη και εξευγενισμένους υδατάνθρακες. Επιπλέον, χρησιμοποιούνται διαδικασίες υψηλής θερμοκρασίας για τον σχηματισμό των δημητριακών. Ένα μεγάλο πρόβλημα είναι ότι οι κατασκευαστές τροφίμων, οι ειδικοί στο μάρκετινγκ, μας κάνουν να πιστέψουμε όμικρον με τόνο. Τι λένε? Τα επεξεργασμένα τρόφιμα προκαλούν βλάβες στην υγεία μας, συμβάλλοντας στη παιδική παχυσαρκία και άλλες ασθένειες που σχετίζονται με τη διατροφή. 4. Αποφύγετε τους τρόπους αυγών. Είναι γεγονός πως έχει σημειωθεί ένα ρεκόρ στη δαιμονοποίηση του τρόκου των αυγών. Ωστόσο, είναι πλούσιος σε βιταμίνες Α, D, E, K και B12, ενώ παράλληλα, περιέχει μια σειρά από απαραίτητα θρεπτικά συστατικά. Το American Journal of Clinical Nutrition έχει συγκεντρώσει τα ευρήματα 21 διαφορετικών μελετών που αναφέρουν ότι το χωρισμένο λίπος και η διαιτητική χολυστερόλη
δεν σχετίζονται με τη στεφανιαία νόσο και το εγκεφαλικό επεισόδιο. Στην πραγματικότητα, οι βιταμίνες Β, ιδιαίτερα η ριβοφλαβίνη, είναι γνωστό ότι μειώνει τα επίπεδα χολυστερόλης, ενώ η λεκιθίνη εμποδίζει την απορρόφηση της χολυστερόλης στο πεπτικό σας σύστημα. 5. Η μέτρηση των θερμίδων είναι απαραίτητη. Η μέτρηση των θερμίδων είναι ξεπερασμένη και απλά δεν λειτουργεί. Η κατανάλωση 500 θερμίδων από επεξεργασμένες τροφές και 500 θερμίδων από λαχανικά, δεν έχουν τον ίδιο αντίκτυπο στο σώμα. Επιλέξτε όσο το δυνατόν περισσότερα φρέσκα τρόφιμα. Δώστε προσοχή και ακούστε το σώμα σας, το οποίο ξανά και ξανά σας λέει πόσα χρειάζεται, δεν απαιτούνται μαθηματικά. Η στάση μας απέναντι σε όμικρον με τόνο, τι είναι υγιεινό, προέρχεται από αμφισβητήσιμες πηγές με αντιφατικές ατζέντες. Επομένως, να είστε προσεκτικοί και να κάνετε πάντα τη δική σας έρευνα. Αυτό που είναι φυσικό και εποχικό, θα είναι πάντα καλύτερο για την υγεία σας από τα επεξεργασμένα προϊόντα. Θα ήταν πραγματικά θαυμάσιο εάν βλέπατε διαφημίσεις για φρέσκα τρόφιμα, αντί να βομβαρδίζεστε με εκείνες για τα ανθρακούχα ποτά, τα συσκευασμένα σνακ και τα δημητριακά. Οι πληροφορίες που περιέχονται στην σελίδα δεν μπορούν να αντικαταστήσουν τη γνωμάτευση του ιατρού σας. Αν αποφασίσετε να ακολουθήσετε κάποια διατροφή, ρωτήστε τον προσωπικό ιατρό σας. Το INDIVAGR δεν φέρουν καμία ευθύνη για την οποιαδήποτε χρήση.